Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι του τόστ με λίγα υλικά, εύκολη συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, να έρθετε στην ομάδα μας, ό,τι χρειάζεστε είμαστε εκεί. Μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε θα σας τα πω από την αρχή, έτσι, είναι 580 γραμμάρια νερό χλιαρό, 30 γραμμάρια ζάχαρη, 15 γραμμάρια αλάτι, 50 γραμμάρια σπορέλαιο, 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκια και 50 γραμμάρια μαγιά. Νοπή μαγιά μπορείτε να βάλετε 2 φακελάκια ξερί. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε τη ζάχαρη, τη μαγιά μας, λίγο από το νερό μας, θα ανακατέψουμε να λιώσουμε τη μαγιά μας. Και από το αλεύρι μας θα πάρουμε 2-3 κουταλιές για να κάνουμε ένα προζυμάκι. Θα το αφήσουμε να ενεργοποιηθεί 10 λεπτάκια και θα συνεχίσουμε. Η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί, οπότε ξεκινάμε. Βάζουμε 15 γραμμάρια αλάτι, όπως σας είπα. Θα βάλουμε όλο το αλεύρι, 1 κιλό αλεύρι σκληρό για τσουρέκια, το σπορέλαιο, 50 γραμμάρια, το νερό, και την ενεργοποιημένη μας μαγιά. Κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει, πως έχει ανέβει. Λοιπόν, πάμε για χτύπημα τουλάχιστον 5 λεπτά. 5 λεπτά μετά το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε, δεν κολλάει στα χέρια, είναι λίγο μαλακό και τώρα θα το πάμε για ξεκούραση τουλάχιστον 40 λεπτά. Θα το βάλουμε ξανά πάλι στον κάδο, θα το σκεπάσουμε με μία μεμβράνη και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Λοιπόν, κοιτάξτε. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Κοιτάξτε, βλέπετε είναι. Θα το ξεφουσκώσουμε. Χωρίσαμε στη μέση ακριβώς το ζυμάρι μας. Πάμε να δουλέψουμε το ένα. Του βγάζουμε τον αέρα όλο, πιέζουμε όσο μπορούμε.
Το ίδιο θα κάνουμε και με αυτό. Ανοίγουμε καλά. Προσπαθούμε να βγάλουμε ό,τι αέρα έχει μέσα. Γυρνάμε. Σφίγγουμε εδώ πέρα για να κλείσουμε καλά. Βλέπετε. Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Παίρνουμε δύο φόρμες του τόστ, στις οποίες έχουμε βάλει σπορέλαιο μέσα, έτσι. Αν και είναι αντικολλητικές, εμείς θα βάλουμε σπορέλαιο, να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, γιατί δεν θέλουμε να κολλήσουνε. Θα βάλετε την πρώτη μέσα, το πρώτο μέσα. Το ίδιο θα κάνετε και με αυτό, με το δεύτερο. Θα πιέσουμε να πιάσει τη φόρμα όλη. Θα σας το δείξω τώρα. Βλέπετε. Και τώρα θα το αφήσετε να φουσκώσουν καλά. Εάν δεν έχετε τέτοιες φόρμες μπορείτε να τις βρείτε στο ίντερνετ, υπάρχουν. Έτσι. Εάν πάρετε μία δεν είναι ακριβή, δεν είναι πολύ ακριβές. Εάν δεν έχετε μπορείτε να το κάνετε σε φόρμα που φτιάχνετε τα κέικ, αρκεί να είναι λίγο ψηλή. Λοιπόν, τα ψωμάκια μας όπως βλέπετε έχουν φουσκώσει, εντάξει. Εάν έχετε φόρμες ανοιχτές τα αφήνετε ως έχει και φουρνίζετε. Εγώ επειδή έχω είναι ειδικό για ψωμί του τόστ, θα το σκεπάσω. Λοιπόν, ανάβουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς αντιστάσεις και θα ψήσουμε περίπου για 35 με 40 λεπτά. Λοιπόν, όπως βλέπετε τα ψωμάκια μας είναι έτοιμα, έχουν φουσκώσει. Αυτά τώρα θα πρέπει να κρυώσουν καλά για να μπορέσουμε να τα βγάλουμε, γιατί αν τα βγάλουμε τώρα θα κάτσουν, θα μαζέψουν. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα σας την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!